Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι Culture Caravan. Αυτή είναι μια σειρά βίντεο που ονομάζεται Chai Talk και αφορά ενδιαφέροντα στοιχεία σχετικά με χώρες της Μέσης Ανατολής, αλλά όχι μόνο, σε έναν πιο φιλικό και χαλαρό τόνο θα λέγαμε, ακριβώς σαν να πίνουμε το τσάι μας παρέα. Και πίνοντας αυτό το τσάι ή τον καφέ με το φίλο μου Γιώργο, ναι, τον γνωρίζετε διαδικτυακά, ένας είναι ο Γιώργος στο edit του καναλιού, μου εξέφρασε την επιθυμία να κάνουμε ένα βίντεο για τη Βοσνία. Η αλήθεια είναι ότι είναι μια χώρα για την οποία θέλω και εγώ να μάθω αρκετά πράγματα, οπότε ας δούμε μαζί κάποια από αυτά σήμερα, αλλά επειδή είναι ακόμα μια πολύ περίπλοκη χώρα, θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο σχετικά με αυτή. Δείτε το σημερινό ως μια εισαγωγή στα βασικά στοιχεία που υφαίνουν το βαλκανικό κέντημα που ονομάζεται Βοσνία και Ερζεγοβίνη. Αρχικά, η Βοσνία Ερζεγοβίνη είναι μια χώρα που βρίσκεται στη δυτική βαλκανική χερσόνησο της Ευρώπης. Η ευρύτερη περιοχή της Βοσνίας καταλαμβάνει το βόρειο και κεντρικό τμήμα της χώρας και η Ερζεγοβίνη καταλαμβάνει το νότιο και νοτιοδυτικό. Ωστόσο, για να μην δημιουργηθεί μπέρδεμα με μια άλλη παλαιότερη διάκριση των περιοχών της Βοσνίας, αυτές οι ιστορικές περιοχές δεν αντιστοιχούν στις δύο αυτόνομες πολιτικές οντότητες που ιδρύθηκαν από τις λεγόμενες συμφωνίες του Dayton το 1995, τη Δημοκρατία Σέρψκα, Σερβοβόσνια Δημοκρατία που βρισκόταν στα βόρεια και ανατολικά και την Ομοσπονδία της Βοσνίας και Ερζεγοβίνης που καταλάμβανε τις δυτικές και κεντρικές περιοχές. Πρωτεύουσα της χώρας είναι το Σαράγεβο. Σημαντικές περιφερειακές πόλεις περιλαμβάνουν για παράδειγμα το Μόσταρ, την Μπάνια Λούκα και άλλες. Νόμισμά της είναι το μετατρέψιμο μάρκο Βοσνίας. Οι γλώσσες που ακούμε στη χώρα είναι τα βοσνιακά, σερβικά και κροατικά. Έχει μικρή ακτογραμμή, δεν είναι περίκλειστη χώρα, περίπου 20 χιλιόμετρων στην Αδριατική και ο επίσημος πληθυσμός της Βοσνίας και Ερζεγοβίνης ανέρχεται σε περίπου 3,1 έως 3,2 εκατομμύρια κατοίκους. Και κάπου εδώ ξεκινάνε τα δύσκολα στη συζήτησή μας. Είναι όντως μουσουλμανική χώρα? Η σύντομη απάντηση είναι όχι ακριβώς. Ναι, η μεγαλύτερη εθνοτική θρησκευτική ομάδα είναι όντως Βοσνοί μουσουλμάνοι, κυρίως Σουνίτες, αλλά δεν είναι η μοναδική εθνοτική θρησκευτική ομάδα που διαμένει ιστορικά στη χώρα. Για την ακρίβεια, η Βοσνία και Ερζεγοβίνη είναι πολυθρησκευτικό και πολυεθνικό κράτος. Η Βοσνία Ερζεγοβίνη φιλοξενεί μέλη πολλών εθνοτικών ομάδων. Οι τρεις μεγαλύτερες είναι οι Βόσνοι, οι Σέρβοι και οι Κροάτες. Οι συνεχιζόμενες προσπάθειες της διεθνούς κοινότητας για την προώθηση της επιστροφής των ατόμων που εκτοπίστηκαν βία κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης στη Βοσνία, στις αρχικές τους εστίες καθώς και εγχώριες πολιτικές ευαισθησίες εμπόδισαν τη διεξαγωγή απογραφής τον 21ο αιώνα. Ωστόσο, εκτιμάται ότι οι Βόσνοι αποτελούν περισσότερο από τα 2/5, οι Σέρβοι περίπου το 1/3 και οι Κροάτες λιγότερο από 1/5 του πληθυσμού. Ή μπορούμε να τοποθετήσουμε ποσοστιαία επί της 100 σύμφωνα με την Εγκυκλοπαίδεια Μπριτάνικα, από εκεί πήρα αυτά τα στοιχεία, ως εξής. Βόσνοι 48,4%, Σέρβοι 32,7% και Κροάτες 14,6%. Οι τρεις ομάδες μοιράζονται την ίδια νότιο-σλαβική κληρονομιά. Όντως, η κύρια πολιτιστική διαφορά μεταξύ τους είναι αυτή της θρησκευτικής προέλευσης ή της ένταξης. Διαφορά που μπορεί να εξηγηθεί εν μέρη από την κληρονομιά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η οποία επέτρεψε σε αυτόνομες θρησκευτικές κοινότητες να συνυπάρχουν υπό την κυριαρχία της. Πράγματι, οι όροι Σέρβος και Κροάτης αναφέρονταν πρώτα στους ανθρώπους δύο νοτιοσλαβικών φυλών και στη συνέχεια κυρίως στους λαούς της Σερβίας και της Κροατίας μέχρι τον 19ο αιώνα,
όταν τα εθνικιστικά κινήματα στα Βαλκάνια ενθάρρυναν τους Βόσνιους που ασκούσαν τη Σερβική Ορθοδοξία να χαρακτηρίζονται ως Σέρβοι και οι Βόσνοι που ασκούσαν το Ρωμαιοκαθολικισμό να χαρακτηριστούν ως Κροάτες. Οπότε, μία σύντομη εξήγηση των σημερινών εθνοτικών όρων που χρησιμοποιούνται για τη Βοσνία και Ερζεγοβίνη είναι Βόσνοι, Μπόσνιαξ, κυρίως μουσουλμάνοι, κατά κύριο λόγο Σουνίτες, Σέρβοι, κυρίως Ορθόδοξοι Χριστιανοί και Κροάτες, κυρίως Καθολικοί Χριστιανοί. Η ιδέα ενός ευρύτερου σερβικού ή κροατικού έθνους ήταν ελκυστική για τους περιφερειακούς ηγέτες που οφθαλμιούσαν τα εδάφη της Βοσνίας και Ερζεγοβίνης. Παρένθεση εδώ. Η πρόταση που σχηματίζω σε αυτό εδώ το σημείο του βίντεο δεν σημαίνει ότι εγώ προσωπικά και η Εγκυκλοπαίδεια Μπριτάνικα αναφέρουμε ότι δεν υπήρχαν όλα αυτά τα έθνη ως τέτοια. Αυτό που επισημαίνω εδώ είναι η ιδέα της χρησιμοποίησης των ανθρώπων που θεωρούσαν ότι συμπεριλαμβανόταν σε αυτά τα έθνη προς όφελος κάποιων εθνικιστών ηγεμόνων της περιοχής. Επιπλέον, αυτό είχε ως αποτέλεσμα μία αίσθηση εθνικισμού να αναπτυχθεί αργότερα και μεταξύ των Βόσνιων μουσουλμάνων. Τον 20ο αιώνα, ο όρος μουσουλμάνος άρχισε να χρησιμοποιείται ως εθνοτικό, όχι μόνο θρησκευτικό, αναγνωριστικό και αντικαταστάθηκε τη δεκαετία του 90 από το πιο εύπευτο και ακριβές Bosniak. Η συσχέτιση της θρησκείας με την εθνική ταυτότητα σημαίνει ότι η θρησκευτική ταυτότητα παρέμεινε σημαντική. Ο ρόλος της θρησκείας και στους τρεις πληθυσμούς αναβαθμίστηκε από την κατάρρευση του κομμουνισμού, την αναβίωση του εθνικισμού στον απόϊχο της διάλυσης της Ιουγκοσλαβίας και τη βία του πολέμου. Η μητρική γλώσσα της συντριπτικής πλειοψηφίας είναι τα σερβοκροατικά στην ουσία, ένας όρος που χρησιμοποιείται για να περιγράψει συλλογικά τις αμοιβαίες κατανοητές γλώσσες που τώρα είναι γνωστές ως σερβικά, κροατικά και βοσνιακά, ανάλογα με τις εθνοτικές και πολιτικές πεποιθήσεις του ομιλητή. Υπάρχουν κάποιες μικρές περιφερειακές παραλλαγές στην προφορά και στο λεξιλόγιο, αλλά όλες οι παραλλαγές που ομιλούνται στη Βοσνία και Ερζεγοβίνη μοιάζουν περισσότερο μεταξύ τους από ότι για παράδειγμα θα έμοιαζαν με την ομιλία του Βελιγραδίου στη Σερβία ή του Ζάγκρεπ στην Κροατία. Υπάρχει λατινικό και κυριλικό αλφάβητο και τα δύο διδάσκονται στα σχολεία και χρησιμοποιούνται στο τύπο, αλλά η άνοδος του εθνικισμού τη δεκαετία του 90 προκάλεσε μια σερβική ευθυγράμμιση με το κυριλικό που ισχύει ακόμα και σήμερα και μια κροατική και βοσνιακή ευθυγράμμιση με το λατινικό αλφάβητο που επίσης διατηρείται σήμερα. Αν πάτε στη Σερβία 9 στα 10 πράγματα που θα δείτε θα είναι γραμμένα σε κυριλικό αλφάβητο και αντίστοιχα στην Κροατία και στη Βοσνία σε λατινικό. Τα πρότυπα εθνοτικής κατανομής πριν από το 1992 δημιούργησαν ένα περίπλοκο μοσαϊκό. Ορισμένες περιοχές της χώρας περιείχαν υψηλές συγκεντρώσεις Σέρβων, Κροατών ή Βόσνιων κατοίκων, ενώ σε άλλες δεν υπήρχε συνολική εθνοτική πλειοψηφία ή υπήρχε μόνο πολύ μικρή. Οι πόλεις ήταν εθνοτικά μεικτές. Πολλά μεγαλύτερα χωριά ήταν επίσης μεικτά και σε μερικά από αυτά μέλη διαφορετικών εθνοτικών ομάδων έτειναν να ζουν σε διαφορετικές συνοικίες. Τα περισσότερα μικρότερα χωριά κατοικούταν από μία μόνο ομάδα. Μεγάλο μέρος της βίας του πολέμου μετά την ανεξαρτησία είχε ως στόχο τη δημιουργία εθνικής καθαρότητας σε περιοχές που κάποτε είχαν ένα μείγμα λαών. Εκτός από τη δολοφονία χιλιάδων, αυτή η εθνοκάθαρση εκτόπισε περίπου το ίμιση του πληθυσμού της Βοσνίας και Ερζεγοβίνης είτε εντός των συνόρων της είτε στο εξωτερικό. Σε αυτό το σημείο
Θέλω να κάνω μία ακόμα παρένθεση που δεν σχετίζεται αποκλειστικά με το θέμα της Βοσνίας, αλλά είναι αυτό το βίντεο μία πολύ καλή αφορμή και ήθελα να το κάνω πολύ καιρό. Η πολυπλοκότητα του ζητήματος της Βοσνίας, καθώς και το δίπλοκο μοσαϊκό του πληθυσμού της που κατέληξε να μένει σε πολυεθνοτικές και πολυθρησκευτικές περιοχές, μου θύμισε προσωπικά και άλλα σημεία του πλανήτη που συναντάμε αντίστοιχα φαινόμενα. Ενδεικτικά, μόλις αναφέραμε τις εθνοτικά μεικτές περιοχές της Βοσνίας, υπάρχει τετραχοτομημένη, αλλά και με πόσα ακόμα ζητήματα, η Ιερουσαλήμ, ο κυρίως τριχοτομημένος Λίβανος, η πολυεθνοτική και πολυθρησκευτική Συρία, το πολυταυτοτικό Ιράν και πόσα ακόμα παραδείγματα εν πάση περιπτώσει. Το θέμα μας σε αυτό το σημείο είναι, και θα επικεντρώσω την προσοχή σας λίγο περισσότερο στην περιοχή της Ιερουσαλήμ, αν πάτε νοητικά, στο Ισραήλ και στην Παλαιστίνη, για να το ψάξετε λίγο περισσότερο και να καταλάβετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να εξηγηθούν οι περίπλοκες αυτές περιοχές με απλά λόγια. Να δοθούν για τα πολύπλοκα προβλήματά τους απλοϊκές απαντήσεις, αλλά και να αναφέρει με σαφήνεια και σιγουριά ένας ουδέτερος που δεν υπάρχει, αλλά λέμε τώρα αναλυτής, σε ποιον ανήκουν. Υπάρχουν ακόμα και γειτονιές μέσα στην Ιερουσαλήμ αυτή τη στιγμή που μιλάμε με ολόκληρα συγκροτήματα πολυκατοικιών όπου κάθε σπίτι έχει διαφορετική καταγωγή και θρησκεία. Μπορεί σε μια πολυκατοικία να δείτε 3 οικογένειες Ισραηλινών και 3 Παλαιστινίων μουσουλμάνων για παράδειγμα και άλλες 2 Παλαιστινίων Ορθόδοξων Χριστιανών και 1 Παλαιστινίων Καθολικών Χριστιανών και 1 Παλαιστινίων Αρμενίων Ορθοδόξων Χριστιανών και 1 Δρούζων. Όλες αυτές στην ίδια πολυκατοικία, σε σημεία τουλάχιστον που δεν έχουν επεκταθεί σαφώς οι Ισραηλινοί επικισμοί. Και αυτό να συνεχίζεται για αρκετά τετράγωνα. Παιδιά, με απλά λόγια, είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσεις με απλά λόγια για αυτές τις περιοχές. Η κοινωνική γεωγραφία των πολυταυτοτικών οικιστικών συγκροτημάτων ξεπερνάει κατά πολύ τα όρια των απλοϊκών πολιτικών διατυπώσεων και θεωρώ ότι ανήκει πλέον σε ένα φάσμα έρευνας που συνδυάζει καθημερινή έρευνα από τα πεδία της ανθρωπολογίας, κοινωνιολογίας, πολιτικής, οικονομίας, ψυχολογίας, αλλά και από πιο θετικές επιστήμες όπως την τοπογραφία, τις μελέτες των πολιτικών μηχανικών και άλλα. Εμένα προσωπικά είναι ένα θέμα που με συναρπάζει πάρα πολύ. Θα σας έχω στην περιγραφή και την αναφορά ενός βιβλίου με τίτλο «Ιερουσαλήμ», που αφού το διάβασα με έβαλε σε αυτές τις σκέψεις σχετικά με το ζήτημα της κοινωνικής γεωγραφίας, θα έλεγα. Αν θέλετε και εσείς να το αναζητήσετε και γιατί όχι να ασχοληθώ με μεγάλη μου χαρά στο κανάλι και με άλλα βίντεο. Τώρα, κλείνει η παρένθεση αυτή και θα πάμε σιγά σιγά προς το κλείσιμο του σημερινού βίντεο με μια εισαγωγική ενότητα σχετικά με τη Βοσνία και το Ισλάμ ή ακόμα καλύτερα πώς και ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού της Βοσνίας μεταστράφηκε στο Ισλάμ. Από όλες αυτές τις απόψεις οι συνθήκες στη Βοσνία ήταν παρόμοιες με εκείνες στις άλλες κατακτημένες από τους Οθωμανούς περιοχές της Ευρώπης. Με έναν κρίσιμο τρόπο, ωστόσο, η Βοσνία διέφερε από τα άλλα βαλκανικά εδάφη και από άλλες κατακτημένες περιοχές. Ένα μεγάλο μέρος του γηγενούς πληθυσμού ασπάστηκε από μόνο του το Ισλάμ. Αυτή ήταν μια σταδιακή εξέλιξη. Χρειάστηκαν περισσότερο από 100 χρόνια για να γίνουν οι μουσουλμάνοι απόλυτη πλειοψηφία. Δεν υπήρξε μαζικός προσελιτισμός στην αρχή,
ούτε μαζική μετανάστευση μουσουλμάνων από την Ανατολία. Ο θεμελιώδης λόγος για την αύξηση ενός τόσο μεγάλου μουσουλμανικού πληθυσμού στη Βοσνία μπορεί να βρίσκεται στη προηγούμενη θρησκευτική ιστορία του βοσνιακού κράτους. Ενώ η γειτονική Σερβία είχε επωφεληθεί από μια ισχυρή εδαφικά οργανωμένη εθνική εκκλησία, η Βοσνία είχε δει ανταγωνισμό στους περισσότερους τομείς μεταξύ της Βοσνιακής Εκκλησίας και της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας, οι οποίες λειτουργούσαν μόνο από μοναστικά σπίτια. Στην Ερζεγοβίνη, μια τρίτη εκκλησία, η Σερβική Ορθόδοξη, είχε αγωνιστεί ως ξεχωριστή εκκλησία από ό,τι φαίνεται, δίνοντας έμφαση στην Σέρβο-Ορθόδοξη χριστιανική ταυτότητα. Ο χριστιανισμός ήταν έτσι δομικά πιο αδύναμος στη Βοσνία από σχεδόν οποιοδήποτε άλλο μέρος των Βαλκανίων. Τα κίνητρα που όθησαν τους Βόσνιους να υιοθετήσουν το Ισλάμ ήταν εν μέρει οικονομικά. Οι ευημερούσες πόλεις του Σαράγεβο και του Μόσταρ ήταν επίσης κυρίως μουσουλμανικές και δεν ήταν δυνατόν να ζήσουν μια πλήρη πολιτική ζωή εκεί χωρίς να ασπαστούν οι κάτοικοι το Ισλάμ. Άλλα κίνητρα περιλάμβαναν το προνομιακό νομικό καθεστώς που απολάμβαναν οι μουσουλμάνοι και ενδεχομένως την επιθυμία να αποφύγουν τον φόρο για τους μη μουσουλμάνους, αν και οι μουσουλμάνοι υπόκειταν σε αντίθεση με τους χριστιανούς τόσο στον φόρο ελεημοσύνης όσο και στα καθήκοντα της γενικής στρατιωτικής θητείας. Αλλά η παραδοσιακή πεποίθηση ότι οι Βόσνοι ευγενείς προσελητίστηκαν μαζικά στο Ισλάμ για να διατηρήσουν τα κτήματά τους ή ότι εξισλαμίστηκαν με το ζόρι οι περισσότεροι Βόσνοι γηγενείς έχει διαψευστεί σε μεγάλο βαθμό από τους σύγχρονους ιστορικούς. Σε κάθε περίπτωση, βάσει συντάγματος της Βοσνίας τουλάχιστον, θα το έχω στην περιγραφή από την αναφορά του US Department of State σχετικά με την θρησκευτική ελευθερία. Η χώρα δεν έχει επίσημη θρησκεία, επομένως όχι επισήμως το Ισλάμ δεν είναι συνταγματικά κατοχυρωμένο ως η θρησκεία της Βοσνίας Ερζεγοβίνης, ενώ αναφέρει ότι η θρησκευτική ελευθερία είναι βασικό στοιχείο των δικαιωμάτων των διαφόρων εθνοτικών θρησκευτικών ομάδων που την κατοικούν. Ωστόσο, περίπου το 50% όπως αναφέραμε είναι Σουνίτες μουσουλμάνοι Βόσνοι, ποσοστό που κατατάσσει τους Μπόσνιακς στην πολυπληθέστερη εθνοτική ομάδα της Βοσνίας και ταυτόχρονα διαμορφώνει έναν μοναδικό συνδυασμό ευρωπαϊκών, βαλκανικών, σλαβικών, μουσουλμανικών και οθωμανικών επιρροών στον τόπιο πληθυσμό, κάτι πολύ ενδιαφέρον που μπορούμε αν θέλετε να το δούμε μαζί και σε επόμενα βίντεο. Όπως πάντα, σας ευχαριστώ όλες και όλους που ήσασταν μαζί μας σήμερα στο κανάλι. Φεύγοντας, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα comment αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, αλλά και ένα subscribe, εγγραφή, για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις για μελλοντικά βίντεο σαν γι' αυτό. Μέχρι το επόμενο, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ όλες και όλους που παρακολουθήσατε το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε φεύγοντας να κάνετε ένα like και ένα σχόλιο εάν σας άρεσε και μια εγγραφή στο κανάλι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για μελλοντικά βίντεο σαν γι' αυτό. Μπορείτε επίσης να με ακολουθήσετε και στα social media Facebook, LinkedIn και Instagram που θα βρίσκονται στην περιγραφή και μέχρι το επόμενο να είστε όλες και όλοι καλά.